Γεια σας παιδιά, γύρισα. Part 2, λοιπόν, θα δούμε λίγο τις διαπραγματεύσεις μας. Ναι, Λάτσιο ήταν καλή ομάδα, θυμάμαι. Σκέφτομαι να πάω στην Λάτσιο. Αλλά θα δω εδώ πέρα τέτοια. Μ' άρεσε να βλέπω αυτά εδώ. Αυτή η ομάδα δεν μ' αρέσει. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά δεν μ' αρέσει. Πώς αυτή είναι, συμβόλαιο πάμε σε αυτήν, άδεια. Πρόθεση. Λοιπόν, είμαι σε αυτήν την ομάδα. Δεν ξέρω και εγώ ποια είναι, αλλά πρέπει να είναι καλή. Σουτ, ναι, πάσα, τρίπλα, ταχύτητα, δύναμη, αντοχή εδώ. Άμυνα, επειδή κεντρικός επιθετικός δεν γυρνάει, άρα το πάμε πάσα. Με αυτά. Στον επόμενο αγώνα. Λοιπόν, θα είμαι πίσω όταν θα υπάρχει κάτι καλό μόνο. Είναι η σέντρα. Φίλε, πλάκα κάνεις. Δώσε πάσα. Μόλις μπήκε το πρώτο γκολ στην αρχή. Ο Μιτζή, η πρώτη μου επαφή με την μπάλα. Δύσκολο. Γκολ! Το πρώτο μου γκολ στο πρώτο μου game. Ο Μιτζή, η τσούλα μέσα εκεί. Έβαλε γκολ. Ο Μιτζή. Yes! Ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο και νικά με 4-0. Αλήθεια. Δεν τον πιστεύω, για να δούμε. Δώσε καμιά πάσα, βρε βλάκα. Τέλος πάντων. Για άλλα δώσε. Ωραίος. Ωραία. Ναι. Δεν το ξέρω εγώ ότι θα γίνει κάτι τέτοιο. Αλλά μπήκε γκολ, μωρέ. Ποιος σχέστηκε. Τι! Και ένα assist. 6-0. Γιόλο. Πάω εντωμεταξύ ένα γιόλο. Να, τους περνάω όλους, βέβαια. Στο αρχάριος είναι. Δεν πειράζει, μωρέ. Επειδή θέλω να είμαι καλός σε αυτό το κανάλι, θέλω να τα πάω καλά. Για να δούμε και εδώ πέρα πώς τα πήγαμε. Ποιο κουμπί αλλάζω τέτοια έτσι. Δεν πειράζει. Μέγιστη ταχύτητα ανέβηκε στο 80, δύναμη σου το 81. Εντάξει. Όλα ανέβηκαν λοιπόν και αυτή είναι η πρόοδος μου. Θα είμαι μέσα σε κάθε παιχνίδι, μην νομίζετε. Ναι. Τέλος πάντων, αυτά κάντε like, subscribe στο κανάλι μας. Θέλω να κάνετε και ένα share στο Facebook. Αυτά. Τι άλλο να πω. Άντε, γεια!